Οι ενήλικες που διαγιγνώσκονται με αυτισμό σε μεγαλύτερη ηλικία αντιμετωπίζουν ιδιαίτερες προκλήσεις, αλλά και νέες δυνατότητες για κατανόηση και αποδοχή του εαυτού τους. Συνεχίζουμε το συνέδριό μας με ένα ακόμα πολύ ενδιαφέρον ερώτημα που αφορά τη συμπερίληψη ατόμων με υψηλή λειτουργικότητα στο φάσμα του αυτισμού. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε κοντά μας την κυρία Μαρία Ηλιοπούλου, ψυχολόγο και πρόεδρο του Ελληνικού Συλλόγου για το Σύνδρομο Άσπεργκερ. Η κυρία Ηλιοπούλου, με την εμπειρία και την αφοσίωσή της στην υποστήριξη των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού με υψηλή λειτουργικότητα, θα μας αναλύσει το ερώτημα: είναι δυνατή η συμπερίληψη χαρισματικών ατόμων στο φάσμα του αυτισμού? Ένα ερώτημα που αφορά ένα μεγάλο σύνολο ατόμων που συχνά μπορεί να μην λαμβάνουν την προσοχή ή τη στήριξη που χρειάζονται, καθώς λόγω της υψηλής λειτουργικότητάς τους η διάγνωσή τους μπορεί να παραβλέπεται. Πώς μπορούν να συμπεριληφθούν αυτά τα άτομα στην κοινωνία με τρόπο που να αναγνωρίζονται ιδιαίτερες ανάγκες και δυνατότητές τους? Η κυρία Ηλιοπούλου θα μας δώσει πολύτιμες απαντήσεις σε αυτά τα ζητήματα. Κυρία Ηλιοπούλου, το βήμα είναι δικό σας. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Έρχομαι σε μια στιγμή που μάλλον έχετε όλοι λίγο κουραστεί, αλλά γι' αυτό θα προσπαθήσω να μην είναι τόσο λεπτομερή αυτά που θα πω, αλλά να είναι έτσι λίγο, ακούστε τα με την καρδιά σας, θα έλεγα. Είναι δυνατή λοιπόν η συμπερίληψη ατόμων στο φάσμα του αυτισμού? Η ερώτηση ακούγεται ως ρητορική στο συγκεκριμένο κοινό και στο συγκεκριμένο συνέδριο. Όπως όμως όλα τα αυτονόητα, προτού απαντηθεί καταφατικά, χρειάζεται να αναλογιστούμε τους λόγους που μας οδηγούν να θέτουμε αυτό το ερώτημα. Δεν θα αναφερθώ στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, ούτε στις προκλήσεις λόγω αυτών. Ξέρετε, συνάδελφοι, πριν και μετά, αυτές τις 2 μέρες, θα τα πούν αυτά αναλυτικά. Θα προσπαθήσω να αντλήσω στοιχεία, κυρίως και παραδείγματα και από την επαγγελματική μου εμπειρία στην υποστήριξη παιδιών στο φάσμα, από τη 17χρονη επαφή μου με γονείς και άτομα στο φάσμα μέσω του Ελληνικού Συλλόγου για το Σύνδρομο Άσπεργκερ, του οποίου είμαι πρόεδρος, αλλά και ως μητέρα ενός 37χρονου άνδρα με Άσπεργκερ, όπως λεγόταν όταν διαγνώστηκε. Τι εννοούμε με τον όρο συμπερίληψη? Κάτι πρέπει να κάνω εδώ, νομίζω. Ναι. Συμπερίληψη σημαίνει να δημιουργούμε περιβάλλοντα όπου όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως των διαφορών τους, αισθάνονται ότι ανήκουν, ότι εκτιμώνται και ότι έχουν ίσες ευκαιρίες. Είναι η πράξη της αποδοχής και της ποικιλομορφίας και της διαφορετικότητας και της δημιουργίας κοινωνιών που όλοι μπορούν να συμμετέχουν πλήρως. Μία φράση που συχνά φέρνω στο νου μου όταν συναντώ γονείς μπερδεμένους, τρομοκρατημένους και γεμάτους με αγωνιώδη ερωτήματα, ακούσαμε προηγουμένως κάποια από αυτά, είναι αυτή του ψυχίατρου που διέγνωσε το παιδί μου. Είπε: «Ήσασταν στις στροφές, καταφέρατε να τον κρατήσετε μέσα στο κοινωνικό πλαίσιο». Το κοινωνικό πλαίσιο ενός παιδιού είναι η οικογένειά του, σε πρώτη φάση. Οι συγγενείς και οι φίλοι του σχολείου. Οι γονείς που φτάνουν σε εμάς αναζητούν ένα πλαίσιο που να χωράει τους ίδιους και τα παιδιά τους, που θα τους εκπαιδεύει, θα τους υποστηρίζει, θα είναι αποδεκτοί με τις ιδιαίτερες συνθήκες της γονεϊκότητάς τους, που θα μπορούν να είναι γονείς του παιδιού τους, στο φάσμα, χωρίς να χρειάζεται να το κρύψουν ή να ντρέπονται ή να μην το πούν στον παππού και στη γιαγιά. Τα παιδιά με αυτισμό είναι μέλη μιας οικογένειας, που είναι ο πρώτος κρίκος της συμπερίληψης. Είναι ο πρώτος χώρος στον οποίο ο οποίος ή θα τα συμπεριλάβει και θα τα θωρακίσει
μαθαίνοντάς τους να αποδέχονται τον εαυτό τους και τις ιδιαιτερότητές τους, ή θα τα αποκλείσει. Το σχολείο είναι το επόμενο σημαντικό ορόσημο για όλα τα παιδιά. Ιδιαίτερα δύσκολο πλαίσιο για εκείνα που εκτός από το σχολικό πρόγραμμα έχουν και ένα δεύτερο, ατομικό και απαιτητικό. Να συνυπάρχουν πολλές ώρες με άλλους, να ακολουθούν κοινωνικούς κανόνες που δεν κατανοούν, να παίζουν και να μαθαίνουν με τον τρόπο των άλλων παιδιών, να καταλαβαίνουν λογοπαίγνια και αστεία που αδυνατούν να αποκωδικοποιήσουν, να προσπαθούν να ανιχνεύσουν συναισθήματα και προθέσεις στα πρόσωπα των ανθρώπων, να δέχονται ξαφνικές αλλαγές στο καθημερινό τους πρόγραμμα, να αντέχουν μυρωδιές, ήχους, αγγίγματα που τα αποσυντονίζουν. Είναι μακριά η λίστα. Τα παιδιά στο φάσμα, όταν επιστρέφουν στο σπίτι τους, τρέχουν στο δωμάτιό τους. Εκεί που, όπως λέει ο Τόνι Άτγουτ, μπορούν να είναι ο εαυτός τους και να μην χρειάζεται να καλύπτουν τη διαφορετικότητά τους. Να πως περιγράφει τον εαυτό του στο σχολείο ένας άνθρωπος στο φάσμα. Στο σχολείο είχα ανάγκη να βγαίνω συχνά από την τάξη. Ειδικά όταν το μάθημα δεν με ενδιέφερε ή όταν όλοι έγραφαν και εγώ δεν μπορούσα. Στο προαύλιο έκανα βόλτες, μιλούσα μόνος μου, επαναλάμβανα διαλόγους για να επεξεργαστώ και να κατανοήσω τα όσα είχα ακούσει. Ακόμα και σήμερα λέω στον εαυτό μου φωναχτά τις σκέψεις μου. Με βοηθά να χαλαρώνω και να συγκεντρώνομαι. Μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει αυτή η εικόνα παιδιού όπως περιγράφεται με τα λόγια του ίδιου στο σχολείο. Τι σημαίνει για τα άλλα παιδιά του δημοτικού, αλλά και για τα μεγαλύτερα, να βλέπουν, να συμβιώνουν, να ζουν με έναν συμμαθητή τους που παρουσιάζει την εικόνα που μόλις ακούσατε. Πόσο στιγματίζεται και περιθωριοποιείται και γίνεται αντικείμενο εκφοβισμού κάποιος που συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Όταν όμως όλα τα παιδιά γνωρίζουν τους λόγους αυτών των συμπεριφορών, κατανοούν, διαλύονται οι παρανοήσεις. Όταν όλοι οι εκπαιδευτικοί γνωρίζουν και είναι αρκετά ευέλικτοι ώστε να προσαρμόζουν την εκπαιδευτική διαδικασία τους στις ιδιαίτερες ανάγκες του κάθε παιδιού, κυρίως όμως όταν μπορούν να υποστηρίξουν το μαθητή, τη μαθήτρια με αυτισμό, να εξηγήσει στους συμμαθητές τι αισθάνεται και τι συμβαίνει. Να υποστηρίξουν και τα άλλα παιδιά, απαντώντας σε ερωτήματα, απορίες, θυμό. Δεν είναι εύκολο, ξέρετε, για τα άλλα παιδιά να δέχονται την αδικία, όπως τη χαρακτηρίζουν, της διαφορετικής αντιμετώπισης του παιδιού με αυτισμό, όταν δεν γνωρίζουν τους λόγους. Βρέθηκα πολλές φορές σε σχολεία, ενημερώνοντας, απαντώντας σε ερωτήσεις, εξηγώντας σε παιδιά και εκπαιδευτικούς. Αυτές οι συναντήσεις πάντα καταλήγουν στην αποδοχή. Μερικές φορές, μάλιστα, τα ίδια τα παιδιά με αυτισμό αισθάνονται αρκετά πλαισιωμένα και ασφαλή μετά από τη συζήτηση που γίνεται, ώστε να το αναφέρουν για πρώτη φορά, κάποιες φορές ναι, και για πρώτη φορά στους συμμαθητές τους. Αυτό είναι από τις πιο, θα το πω έτσι, συγκινητικές στιγμές, γιατί εκεί κανείς νιώθει πραγματικά ότι μπορεί πράγματι να δημιουργείται ένα τέτοιο κλίμα και ένα περιβάλλον που να δίνει στον άλλον τη δυνατότητα να νιώθει ότι χωράει, ότι υπάρχει μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Εδώ, σχετικά με την τάξη, ο ρόλος του ειδικού παιδαγωγού θα μπορούσε να είναι ιδιαίτερα σημαντικός στην παράλληλη στήριξη, αν αυτό που ονομάζουμε παράλληλη στήριξη δεν οδηγούσε σε παράλληλες πορείες που δεν τέμνονται πουθενά. Θα αναφερθώ πάλι στα λόγια ενός ανθρώπου με αυτισμό που κατάφερε παρόλα αυτά να φοιτά στο Πολυτεχνείο. Θυμάμαι ότι ζήτησα από έναν καθηγητή μου τις σημειώσεις του μαθήματος και έλαβα την απάντηση «Όχι, να έρχεσαι στα μαθήματα, βρες από κάποιους συμφοιτητής σου». Πώς να του εξηγήσω ότι παρακολουθώ πάντα τα μαθήματα,
αλλά δυσκολεύομαι να κρατάω σημειώσεις και δεν κάνω παρέα με τους συμφοιτητές μου γιατί έχω Asperger. Με τον ισχύοντα πλέον νόμο, εδώ και 2 χρόνια, τα άτομα με αυτισμό μπορούν με κάποιες προϋποθέσεις να εισαχθούν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, χωρίς εξετάσεις. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουν το συχνά απόλυτα αποτρεπτικό για αυτούς άγχος των εισαγωγικών εξετάσεων, μπορούν να φοιτήσουν στην κατάλληλη για αυτούς σχολή, σύμφωνα με τα ιδιαίτερα ενδιαφέροντά τους. Ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι να μετατοπιστούν από το ιδιαίτερο ενδιαφέρον, οπότε αν η σχολή που τύχει να μπουν δεν είναι η σωστή, δεν έχει κανένα νόημα. Είναι αναγκαία συνθήκη λοιπόν για να μπορούν να αντεπεξέλθουν και να εξακολουθήσουν να ζουν στο οικογενειακό περιβάλλον, φυσικά, το οποίο κάποιες φορές, συχνά μπορώ να πω, είναι το μόνο στο οποίο μπορούν να επιβιώσουν τουλάχιστον ακόμα, όσο είναι τόσο νέοι. Ωστόσο, οι συνθήκες στον χώρο του Πανεπιστημίου είναι μάλλον πιο δύσκολες από ό,τι στο σχολείο. Όπως φαίνεται στην περιγραφή που ακολουθεί. Το πιο σημαντικό πρόβλημα είναι η μοναξιά και η απαξίωση. Ξέρω ότι σε άλλες χώρες υπάρχουν ομάδες συμφοιτητών που αναλαμβάνουν από την πρώτη μέρα τα άτομα στο φάσμα, τους κατευθύνουν και τους μειούν στις συνήθειες και στις δραστηριότητες που συμβαίνουν στο χώρο του Πανεπιστημίου, τους καθοδηγούν κατά κάποιον τρόπο και συνεχίζει. Το περιβάλλον της σχολής θα πρέπει να είναι υποστηρικτικό, οργανωμένο, ώστε να είναι φιλικό προς τον αυτισμό. Να υπάρχει αισθητηριακός χάρτης για να ξέρουν τις περιοχές που πρέπει να αποφεύγουν και τους χώρους που είναι κατάλληλοι για να ηρεμήσει κανείς. Στην πραγματικότητα έχουν αρχίσει και στην Ελλάδα να συμβαίνουν αυτά. Υιοθετούνται από κάποια πανεπιστημιακά ιδρύματα, θα μιλήσουμε για αυτά αύριο στην αντίστοιχη συνάντηση. Υιοθετούνται στρατηγικές συμπερίληψης, εξασφαλίζεται και εδώ η προσβασιμότητα των φοιτητών με αυτισμό. Αν κρίνουμε πάντως από τα λεγόμενα των γονιών και των ίδιων των ατόμων στο φάσμα που απευθύνονται στο σύλλογο, στον ΕΛΣΑ, αυτά δεν αποτελούν κοινή και διαδεδομένη πρακτική στα πανεπιστήμια μας. Σε ό,τι αφορά την ένταξη στην αγορά εργασίας, φαίνεται ότι οι προκλήσεις είναι ακόμη μεγαλύτερες. Εδώ το στίγμα είναι κυρίαρχο. Οι προκαταλήψεις, ο φόβος που προκαλεί το ανίκιο, το άγνωστο, κάνουν τους εργοδότες επιφυλακτικούς, τις θέσεις εργασίας σπάνιες και τους ίδιους ανθρώπους με αυτισμό να διστάζουν να αναζητήσουν δουλειά και τελικά να κλείνονται στα σπίτια τους. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα νέων ανθρώπων με πτυχία από ΑΕΗ, από ΙΕΚ, που όμως δεν καταφέρουν να έχουν μια δουλειά ή που παρά το υψηλό επίπεδο σπουδών τους και εξειδίκευσης καταλήγουν να εργάζονται σε ρόλους που δεν απαιτούν τις γνώσεις και τις δεξιότητες που έχουν ήδη αποκτήσει, κάτι που μπορεί να επηρεάζει την ικανοποίησή τους και από την εργασία και τις ευκαιρίες επαγγελματικής εξέλιξης. Πριν λοιπόν αναρωτηθούμε αν είναι δυνατή η συμπερίληψη των ατόμων με αυτισμό, θα πρέπει να αποδεχτούμε ότι είναι αναγκαία. Γιατί είναι δικαίωμα. Όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως διαφορετικότητας, έχουν το δικαίωμα στην εκπαίδευση, στην εργασία, στις κοινωνικές σχέσεις, στην ανεξαρτησία. Γιατί συμβάλλει στην ποιότητα ζωής δικής τους, στην αύξηση της αυτοπεποίθησής τους, της αυτονομίας τους και γενικότερα στην ευημερία των ατόμων με αυτισμό. Γιατί η δημιουργία μιας κοινωνίας που αποδέχεται και υποστηρίζει τη διαφορετικότητα είναι ευθύνη όλων μας. Γιατί δημιουργώντας έναν κόσμο που αγκαλιάζει την ευρωδιαφορετικότητα, δεν δημιουργούμε απλώς ένα πιο άνετο χώρο για κάποιους, αλλά ένα πιο πλούσιο και καινοτόμο κόσμο για όλους. Έναν κόσμο που κάθε άνθρωπος αισθάνεται ευπρόσδεκτος,
να συμμετέχει, να διακριθεί. Και ναι, είναι δυνατή η συμπερίληψη των ανθρώπων με αυτισμό. Αρκεί να γνωρίζουν όλοι τις ανάγκες τους, γιατί μόνο έτσι καταπολεμάται το στίγμα και οι προκαταλήψεις, να εξασφαλίζεται η προσβασιμότητα σε όλους τους χώρους και τις υπηρεσίες, στο σχολείο, στους χώρους εργασίας, στους χώρους αναψυχής, αρκούν σχετικά απλές, μικρές παρεμβάσεις για να γίνουν τα περιβάλλοντα προσβάσιμα και φιλικά προς τον αυτισμό. Να υπάρχει συνεργασία μεταξύ οικογενειών, εκπαιδευτικών, επαγγελματιών υγείας και της κοινότητας για την αποτελεσματική υποστήριξή τους, ώστε να είναι δυνατή η συμπερίληψή τους σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής ζωής. Θα κλείσω με τα λόγια του ίδιου προσώπου με αυτισμό. Θα ήθελα στο μέλλον να έχω τη δυνατότητα να ζήσω μόνος μου, οικονομικά ανεξάρτητος, αλλά να είμαι αυτός μου. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά θέλω να το παλέψω. Οι άνθρωποι σαν εμένα συχνά δυσκολεύονται να βρουν μια θέση στον κόσμο. Ο κόσμος δεν είναι φιλικός προς τον αυτισμό. Εύχομαι τα παραπάνω να πάψουν κάποια στιγμή, στο πιο κοντινό αν είναι δυνατόν μέλλον, να ισχύουν. Σας ευχαριστώ.